Φέρ' το και θα δεις. Ναι, να, θα το βάλεις στο YouTube. Χριστίνα, σε παραδέχομαι. Έχεις πάρει το στυλ του βιντεοσκοπητή. Να, να. Θα τις φωνάζω που και που να ξυπνάει. Για κάτσε εδώ να το μελετήσουμε και να το μεταφράσουμε λέξη προς λέξη. Διότι εσύ είσαι ο μελετώντας γραφάς. Και έχω τονίσει στα παιδιά στο σχολείο, γαμίσα σε σημαίνει παντρεύτηκε, να μην γελάτε, λέω, να μην γελάτε, διότι είναι σωστό και δεν πρέπει να αλλάζουν κείμενα τα οποία είναι. Καλά, γιατί λέτε ψέματα αυτά. Γιατί λέτε ψέματα. Αυτό είναι το πρώτο, δεν ξέρω το καιρό εκείνο ήκουσε μυρώδης ο βασιλεύς ή απορεί ότι ήρθε ο Χριστός. Φανερόν γρα εγένετο το όνομα αυτού και έλεγε ότι Ιωάννης ο Βαπτίζων, όχι, όλο το Ιωάννης ο Βαπτίζων εκ νεκρών γέρθη και για τούτο ενεργούσιν εδυνάμους εν αυτό. Άλλοι έλεγαν ότι Ηλίας εστί, άλλοι έλεγαν ότι προφήτης εστί, ως εις των προφητών ακούσες δε ο Λόρης, η Λεωνία του ότι όν εγώ να αποκεφάλισε ούτως Λεωνί, Λεωνάκη, Λεωνάκη, πού πας? Έλα. Δέσαμε τώρα. Πάει να το πάρει. Έλα. Πήγαινε πάρ' το. Πού είναι το κούμαρο, ρε? Έχει τρέληξει να το εκεί, στα φύλλα μέσα. Πάει να μπει από την τρύπα, ρε. Στα φύλλα είναι, να το. Έλα. Η Ρώδης, λέει, Αποστήλας εκράτησε τον Ιωάννη και έδισε αυτό εν τη φυλακή. Τον έβαλε στη φυλακή. Λοιπόν, δια η Ηρωδιάδα την γυναίκα